Ήταν ένα όνειρο. Ναι, όνειρο. Αν μπορούσες να γυρίσεις το χρόνο πίσω, τι θα έλεγες στον νεότερο εαυτό σου? Τι θα έλεγα στον νεότερο εαυτό μου? Πω ρε παιδιά, πόσο πίσω με γυρνάτε? Τι μου θυμίζετε τώρα? Πες μας 2 λόγια για σένα και τις σπουδές σου. Είμαι ο Δημήτρης. Είμαι αρχιτέκτον μηχανικός, απόφοιτος της Σχολής Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Έκανα μεταπτυχιακό, περιβαλλοντικός, αρχιτεκτονικός και αστικός σχεδιασμός του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με ειδίκευση σε θέματα περιβαλλοντικού και αστικού σχεδιασμού. Ήταν όνειρό σου? Ήταν ένα όνειρο. Ναι, όνειρο. Γι' αυτό άλλωστε δεν τα λέμε όνειρα. Να είναι σχεδόν απίθανο να τα κατακτήσουμε. Σε αυτό ήρθε και με βοήθησε το διακρότημα. Με υποστήριξε, για να το πω και με μηχανικούς όρους. Από την πρώτη στιγμή δίπλα μου. Διακριτικά και άλλες φορές πιο έντονα, το φροντιστήριό μου με στήριξε. Και το πιο σημαντικό, με έκανε να νιώθω ασφαλής και σίγουρος για το στόχο που είχα επιλέξει για το μέλλον μου. Να ξυπνάω κάθε μέρα με κέφι να πάω στη δουλειά μου. Τι πιο ωραίο. Θα τα καταφέρεις. Αρκεί να το πιστέψεις. Με το διακρότημα μπορείς να ονειρεύεσαι. Φροντιστήρια μέσης εκπαίδευσης Διακρότημα. Με το διακρότημα μπορείς να ονειρεύεσαι.